Λοιπόν, είναι η αγαπημένη μου χώρα. Θα πρέπει όμως να τους κάνουμε ένα εμπόδιο. Να σφίξουμε το ήλιον. Εδώ. Άνοιξε το από εκεί, μωρέ. Όχι από εκεί. Μπορώ. Ναι, είμαι εδώ. Ναι, είμαι εδώ και μ' αρέσει που εδώ. Είναι πολύ εδώ. Θέλει μία και μετά κάνει και η Μπλάντσλα. Πού είναι. Είναι να το ψέξει, να το χωρίζει και τρέξει. Τι πάμε. Τώρα κάνει και η Μπλάντσλα. Παπά, κάτι πίσω από αλλού. Όχι, από εδώ ρε μαλάκα, σιγά. Φιάνεσαι. Όχι. Τότε. Αλλά θέλω, Ρε μαλάκα, τώρα θα τα κρατάμε 2 φορές. Όχι. δεν ξέρω από πού. Από εκεί που βγαίνει αέρας. Πίσε το. Κατάπιτα, λες και είναι τσιγάρο. Μην το βγάζεις. Μην το βγάζεις. Γεια. Ρε, δεν το κάνεις καλά και το έχεις αλλιώσει καλά. Όχι από εδώ. Έλα γρήγορα, κάνε. Έκανες μεγάλο. Μην το τελειώσεις. Έλα. Ρε μαλάκα, το έκανες. Έλα. Τελείωσες. Πόντιμα. Τρέξτε, παιδιά. Κοίτα και εδώ. Μαλάκα. Είστε καλά, παιδιά. Τελείωσες. Καλά. Ναι, σταματήστε λίγο. Σταματήστε. Хорошо. Извините. Θα ζουμίσουμε εδώ πέρα την τώρα. Ρούφα και μην το βγάζεις. Μην το τελειώσεις άλλο. Ζούγε. Κάτσε, έλα κι εγώ. Κάτσε ρε. Κράτα το, έλα. Βλέπουμε εδώ πέρα την Μπλάντσλα. Έλα. Τα οποία πήγες τεχνική ώρα. Δράμα και την ιστορία φτιάχνοντας εμέτρια. Έλα ρε Μπλάντσλα να πούμε. Ζαλίστηκα λίγο, περίμενε. Άλλη μία. Δράμα και την ιστορία κάποιας με κάτι. Ρε παιδιά, χαρασά. Μόνο καθαλίζαμε. Ζαλίζουμε. Είμαι θα με στήσει. Ο Ηλίας έχει μεγάλο πουλί. Εσύ πήρες. Πού είναι? Μην θα αρχίσεις και θα λες σε λίγο. Πες κάτι σοβαρό. Ναι κυρίες και κύριοι, θα σκρω κάτι έτσι. Τώρα είναι η Μπλάντσλα. Εγώ και η Αλόν είμαστε αγρόδινα. Έχει το ροδιλάκι. Έλα, δώσε και εμένα. Ακόμα μιλάς. Όχι, κοίτα το αυτό και να φέρω. Και εγώ θέλω.
Όχι καν μωρέ. Κυρία Χριστίνη, σήμερα θα ακούσουμε τις ειδήσεις με την Ήλια Αλεξανδρίου, η οποία δεν ξέρω που είναι, ποια είναι. Εγώ είμαι μια alone. Τώρα μου τελείωσε όμως το πιστεύω. Θέλω άλλη μια άλλη. Όχι. Αγνή μου. Ναι, έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο ρε εσύ, έχει κι άλλους 5 ξέρω. Έχουμε κάνει μια σοβαρή ανακοίνωση. Είμαι κοκλάρα! Ζωμάρα ξέρω. Είσαι μεθυσμένη. Να σε αντιθέσει. Από την ανακοίνωση. Είναι ακόμα η μέρα να παίξει. Έλα, κάνε. Η τώρα σχεδόν τελείωσε. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Όπα. Πού είναι η Δώρα? Η Δώρα. Η Δώρα. Πού είναι? Κάτι σιγά σιγά από μία πλευρά. Λοιπόν. Έγινε. Έχει λίγο. Ναι. Λοιπόν. Γεια. Δεν έχει. Δεν έχει τελείως. Έλα, θέλω κι εγώ. Να σου πω, δεν πήρα εγώ. Τέλος, έλα. Το ίδιο είναι, δεν. Έχει ή δεν έχει, είδες, τελείωσε. Τσα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βγάλε να. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Πιο μακριά ρε, θα φέρω μάθημα. Κυρίες και κύριοι, κάνουμε και μια στίχα. Από ό,τι βλέπετε ξεζουμίσαμε την Δώρο, τη μικρή εξερευνήτρια που με τον άντρα μου την Ελό και τη γυναίκα μου την Δώρο Πλάτη. Γεια!